Λοιπόν, γεια σας. Θα κάνω άλλο ένα βίντεο γιατί ξέχασα να πω κάποια πράγματα. Εδώ έχει σε κόκκινο χρώμα, σε πράσινο, σε κίτρινο και σε μπλε. Εδώ λέει γράφρε, μη τοξικό, πάγο σε ζούληξε, απόλαυσε, είναι δηλαδή. Τώρα το έχω σε κατάψυξη. Θα σας το δείξω. Βλέπετε, άρχισε με το. Βλέπετε, άντε. Να άντε το αυτό. Είναι λίγο έτοιμο, αλλά θα πέσω λίγο ώρα και όταν το βγάλω θα σας το δείξω. Θα το ξαναβάλω ένα λεπτό στο σχολείο. Μπήκε κυρία εδώ μέσα. Με δυνατό ψυγείο. Ωραία. Αυτή είναι τελεία, πάρτε το. Απλά κάνω το βίντεο. Λοιπόν, εδώ είναι πολύ ωραίο αυτό. Κάνει 12,99 το αυτό. Έχει κουταλάκι. Κοιτάξτε παράδειγμα τι γίνεται. Ας πούμε είναι, βάζω νερό, δεξί είναι γρανίτα. Και κάνω το κουτάλι με τη γρανίτα και το πίνω. Άρα και εδώ, άμα θέλω να βάζω το γαλαμάκι, κοιτάξτε το. Και πίνω. Είναι ωραίο αυτό, είναι καλοκαίρι. Μπορείς να κάνεις το χειμώνα, μπορείς να κάνεις να ανοίξει όλους τους μήνες, για πάντα. Δεν έχει πρόβλημα. Και αυτό είναι ωραίο πράγμα, είναι ωραίο κουταλάκι. Λοιπόν, το καπάκι τώρα. Ένα λεπτό. Να το καπάκι. Κλείνεις τη γρανίτα και βάζεις ας πούμε το κουταλάκι έτσι μέσα και μπεις. Και αυτό άμα θέλεις να το κάνεις ένα καλαμάκι. Περιμένετε ένα λεπτό. Δες πω, έλα. Έλα λίγο ένα λεπτό. Με συγχωρείτε λίγο ένα λεπτό. Έλα λίγο κάτω την κάμερα. Τι το κινητό να πω. Έτσι, σε μένα να δείχνει, Εδώ. Φαίνομαι. Ωραία. Έτσι είσαι. Και ανοίγει αυτό το καπάκι. Ναι, δηλαδή άμα θες το κάνει έτσι και το μπορείς. Αλλά αυτό το κοντάκι δεν πειράζει. Το έχει και εδώ. Μετά το βγάζεις, αυτό είναι το βίντεο μου. Και όταν έρθει η ώρα θα κάνω γρανίτα με κοκακόλα. Βλέπετε. Ορίστε. Αυτό. Και όταν είναι η ώρα να κάνω θα το ανεβάσω εκεί. Ευχαριστώ πολύ. Αυτή είναι η γάτα μου η ωραία. Γατούλα μου. Καλή γατούλα, την λένε Γιωτούλα. Την ανέβασα, Ναι. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ.